Supernova Madenia 225. Θα πρέπει να έχεις χαμηλά το κεφάλι. Μα την έχεις δει κάτι. Γυρνάς τα πάρτι σ' αλλεγγένεις και κερνάς μια μπάντη. Αυτή στα τρώει κι ούτε καν να σε κοιτάξει. Και ζηλεύεις που εμείς αυτά δεν τα έχουμε ανάγκη κάτι. Όσο είναι ακόμα νωρίς και προλαβαίνεις. Δεν είναι όλα για όλους, το εξηγώ αλλά δεν με καταλαβαίνεις. Θέλω να εξελιχθώ, δεν προλαβαίνεις. Θέλω κι άλλο να ανέβω και εσύ με τραβάς όσο πέφτεις. Κι έτσι κάνω τι θέλω, δεν ακούω κανένα. Φτιάχνω το δρόμο μόνος μου, δεν τα βρήκα στρωμένα. Πληρώνω για μουσική, όχι μουσική εμένα. Το ίδιο με τους γονείς από σπίτια διαλυμένα. Εσύ με λεφτά στην τσέπη, διπλώμα στα 16. Αμάξι να περιμένει και καριέρα εγγυημένη. Που να νιώσεις τι παίζει, ό,τι βρώμα έκανα ήταν για να πληρώσω τα χρέη. Όχι να το παίζω έτσι και αλάνεις τους γνωστούς. Αυτούς που μόλις κόψεις το κούς. Δεν ξανακούς για αυτούς χάνοντες τους καπνούς. Αυτούς τους και καλάδες τους μικροαστούς. Που έχουν απάντηση για όλα μα δεν ζήσαν μηδενός εξαιρουμένου. Γαμιέστε όλοι. Απ' το να με καραγκιόζεις προτιμώ τον μπρόκι. Δεν είμαστε ντίβες, ακόμα κρατάμε λόκι. Κι ας παίζει πάσες ο Δήμος και ο Σάκης με το λόκι. Με λένε Ματενιά, μ' απ' την ομάδα ΚΓ. Γεννήθηκα 95, μεγάλο σαλάνα. Ας τους να λένε μάνα, δεν μ' αλλάζουνε τα πλάνα. Δεν με σταματάνε ακόμα κι αν κάνουνε τάμα. Δεν μπορούν να δουν και ήρθα να τους δείξω πως όταν επιπλέεις έρχομαι και σε βυθίζω. Σίγουρος είμαι, δεν νομίζω, σε βυθίζω στη σκέψη του να σε αυτό που νομίζουν. Ας τους να μιλάνε κι όσο μιλάνε από τον πέτο. Είμαστε πιο δυνατοί δύναμη κι από τον ΝΑΤΟ. Ζούμε σε πόλεις που ζωή μας γίνεται άνω κάτω. Εδώ δεν σου προσφέρουν τίποτα έτοιμο στο πιάτο. Περάσαμε μεταβάσεις και καταστάσεις. Τη μουσική από θεωρία την κάναμε πράξεις. Είμαστε ψεις που δεν θα πάρουμε συντάξεις. Να παναγαμεθεί η εφορία και το τάξεις. Σου πάνε τι να φορέσεις και που να κάτσεις. Το πως να συμπεριφερθείς και να μην αντιδράσεις. Άσε τις δίθεν ευγένειες και τις συστάσεις. Και κάτσε τώρα να σε πηδάνες όλες τις τάσεις. Τους ψηφίσες μακράζεις, τώρα όμως καταδικάζεις. Ότι απεκτάνομαι, θυμίζεις και ότι συχαίνομαι θαυμάζεις. Έχουμε βρέξει και εμείς τάξεις, εκμεταλλεύονται πριν τα τεινάξεις. Κυνήγα τώρα το όνειρο που δεν μπορείς να πιάσεις. Ψευτοειδανικά που δεν έχουν κοινά με το πως ζούμε και το που μπορείς να φτάσεις. Δίκτυα κοινωνικά που σου δείχνουν βυζιά. Κι ό,τι είναι τρέχει στη μόδα τρέχεις να προφτάσεις. Μέσα από πρωινάτικα, δημοσιογράφικα, κοινωνικά δικά. Θεωρούν το πως να ζήσω μα ακόμα δεν καταστράφηκα. Ξέρουν όλοι τα πάντα, μα έχουνε μαύρα μεσάνυχτα. Κοιμούνται όρθιοι, μα έχω τα μάτια μου ορθά νυχτά. Με λένε Supernova απ' την ομάδα Dolorosa. Γεννήθηκα το 83, μια χρονιά φουριόζα. Ας τους να λένε μάνα λόγια τόσα κι άλλα τόσα. Τους πατήσαμε τετάκες σαν να μου τεσταρώσα. Κι ήρθανε τώρα να με πείσουν πως γίνεται όλοι κάτι να θέλουν να ζητήσουν. Σίγουροι είναι και νομίζουν πως θα σπάσουν το γίγαντα πριν καν να το λυγίσουν. Stop biting.